Καλησπέρα! Τι μου κάνετε, πώς είστε? Είπα να κάνω έτσι κάτι πιο χαλαρό, όπως ήταν τα πρώτα βιντεάκια που απλά καθόμουν σε ένα καναπέ και γελούσα με μαλακίες που έβλεπα online. Οπότε λοιπόν χαλαρώστε στον καναπέ σας, στο γραφείο σας, δεν ξέρω όπου κι αν είστε, στη χέστρα. Ελπίζω να μην σας πετυχαίνω σε εκείνη τη φάση, είναι άβολο πολύ. Γι' αυτό λοιπόν και εγώ σήμερα έκανα την αγαπημένη μου σοκολάτα και σαν παρέα θα έχω τον Γκρόγκου. Οπότε ελάτε μαζί με μένα και τον Γκρόγκου σε αυτό το ταξίδι του savoir vivre. Θα με ρωτάτε τώρα τι είναι το savoir vivre. Εμείς οι πλήβοι Μάιρα δεν τα ξέρουμε αυτά. Το savoir vivre που λέτε καλά μου παιδιά είναι μια γαλλική ορολογία. Σου δείχνει ρε παιδί μου πώς να είσαι κοινωνικά, πώς να συμπεριφέρεσαι στον περίγυρό σου. Έχει κάποιους κανόνες ρε παιδί μου κοινωνικούς, ας το πούμε έτσι. Και που λέτε όλο αυτό το ανακάλυψα εντελώς τυχαία καθώς σκρόλαρα στο Instagram και πέφτω πάνω σε μια τύπισσα η οποία πέρα από διάφορες συνεντεύξεις που κάνει στο προφίλ της, γιατί είναι και δημοσιογράφος, έχει και διάφορα κλιπάκια που έχουν να κάνουν με το savoir vivre και το πώς να έχουμε καλούς τρόπους. Οπότε λοιπόν για όλους εσάς που δεν περιμένετε πρώτα να κατέβουν οι άνθρωποι από το μετρό και πάτε να χωθείτε απευθείας, σας έχω τη λύση. Πάμε λοιπόν να δούμε 6 πράγματα που πρέπει και δεν πρέπει να κάνουμε σαν κοινωνικά όντα. Εσύ θα μείνεις λίγο στην άκρη, με ενοχλείς. Σε κρύβω, αλλά εντάξει, τι να κάνουμε τώρα. Πρώτος και βασικός κανόνας, το πώς πρέπει να τρώμε ένα μπέργκερ σε ένα εστιατόριο. Ναι, καλά καταλάβατε, αυτό θα πάει πάρα πολύ λάθος. Όταν τρώμε ένα μπέργκερ σε δημόσιο χώρο, ποτέ δεν χρησιμοποιούμε χέρια. Έτσι λοιπόν, τι κάνουμε? Πρώτα αποδομούμε το μπέργκερ και στη συνέχεια παίρνουμε το μαχαίρι και το πυρούνι. Κόβουμε μικρά κομματάκια. Αυτό ήταν λίγο επίπονο. Ήταν λίγο... Μαχαίρι και το πυρούνι. Κόβουμε μικρά... Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι τα μπέργκερ όντως είναι πάρα πολύ μεγάλα και πασαλίβεσαι με σάλτσες, μαλακίες και τέτοια. Αλλά ρε φίλε, άμα είναι να πας κάπου έξω και ξέρεις ότι το μπέργκερ κανονικά το τρώνε με τα χέρια, δεν θα πας να παραγγείλεις μπέργκερ να πας με μαχαιροπύρουνο. Δεν ξέρω, είναι παράλογο αυτό που λέω. Είναι παράλογο αυτό που λέω. Ο λόγος που είναι ψωμάκι, μπιφτέκι και πράγματα άλλα και ψωμάκι πάει να πει ότι είναι έτσι δομημένο έτσι ώστε να μην τα τρως ξεχωριστά αυτά. Δεν θέλω καν να ξέρω πώς αυτή είναι η γυναίκα τρώει το πιτόγυρο. Η λογική λέει πως ανοίγει την πιτούλα και θα το κόβει πάλι σε κομματάκια και θα τα παίρνει τα υλικά ένα-ένα. Είναι άνετα σκηνή που θα έβλεπα σε κάποιο horror, ας πούμε. Οκ, καταλαβαίνω, θέλεις να φας μπέργκερ και δεν θέλεις να γίνεις σκατά. Αλλά το μπέργκερ έχει αυτή την προϋπόθεση ότι θα γίνεις σκατά προκειμένου να το φας. Εντάξει, από ό,τι φαίνεται ολοφάνερα δεν είμαι τόσο του savoir vivre, αλλά. Αλλά ρε φίλε! Άμα θες να φας κάτι ντε και καλά με μαχαιροπύρουνα, πάρε κάποια μπριζόλα, ξέρω εγώ, πάρε κοτόπουλο, κάτι που κόβεται όντως με μαχαιροπύρουνα τέλος πάντων. Πάμε στον δεύτερο κανόνα του savoir vivre για σήμερα, το να μην κάνουμε κατάχρηση φιλιών. Ό,τι και σημαίνει αυτό. Κάνετε κι εσείς κατάχρηση φιλιών? Το να φιλάμε και να αγκαλιάζουμε ένα φίλο, τον οποίο έχουμε να δούμε αρκετό καιρό, φαίνεται απόλυτα λογικό και δικαιολογημένο. Να φιλάμε όμως και να αγκαλιάζουμε κάθε φορά που βλέπουμε ένα φίλο με τον οποίο είμαστε συνέχεια μαζί, που μπορεί να ήμασταν προηγούμενο βράδυ μαζί και τον βλέπουμε ξανά και σήμερα, μοιάζει λίγο υποκριτικό. Οκ, ρε φίλε, αυτό από τη μία το καταλαβαίνω. Φάση όταν ο άλλος κάνει κατάχρηση φιλιών και γενικά κάνει πολλές αγκαλιές συνέχεια και τέτοια. Εντάξει, μπορεί να είναι λίγο παραβατικό. Μπορεί κάθε φορά να μην θέλεις να αγκαλιάζεσαι ή να φυλάς αυτό το φίλο σου. Οκ, το να φυλάς το φίλο σου ακούστηκε λίγο περίεργο. Εντάξει, δεν το θεωρώ αποκριτικό απαραίτητα. Μπορεί και ένα 24ωρο να έχουμε να κάνουμε να δούμε η μία την άλλη, αλλά δεν ξέρω. Γενικά η αγκαλιά είναι μια πολύ όμορφη ένδειξη αγάπης για μένα. Δεν καταλαβαίνω γιατί μπορεί να είναι υποκριτικό αυτό, αλλά οκ. Άμα γίνεται σε καθημερινή βάση και συνέχεια, καταλαβαίνω ότι σου σπάει λίγο τα νεύρα. Ωστόσο, αυτό δεν ήταν το main point που ήθελα να περάσω στο συγκεκριμένο κανόνα. Μ' άρεσε πάρα πολύ η έκφραση κατάχρηση φιλιών. Δεν ξέρω, νιώθω ότι είναι τύπου παράνομο. Όπως κάνουμε κατάχρηση στο αλκοόλ ή στα ναρκωτικά, νιώθω ότι η συντήρητη κατηγορία είναι κατάχρηση φιλιών. Έχει περάσει σχεδόν ένας μήνας που είμαι νηφάλιος. Ναι, ήταν αρκετά δύσκολο, αλλά μέρα με τη μέρα γινόταν όλο και πιο εύκολο. Θα τολμήσω να το πω. Είμαι περήφανος για αυτό που κατάφερα. Είμαι περήφανος για αυτό. Ηλία, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που τα μοιράστηκες όλα αυτά μαζί μας εδώ. Θα ήθελα να πάμε σε σένα τώρα, Μάιρα. Είσαι 3 μέρες εδώ. Αναρωτιόμουν αν νιώθεις έτοιμη να μοιραστείς κι εσύ μαζί μας το ταξίδι σου. Η αλήθεια είναι πως νιώθω έτοιμη να τη μοιραστώ. Αυτές τις 3 μέρες έχω περάσει αρκετούς από τους εθισμούς μου, τους έχω πολεμήσει πάρα πολύ. Πλέον
όπου σταθώ και όπου βρεθώ, όπου κι αν είμαι έξω, δεν σταματάω απλά για να φάω λίγο γρασίδι. Αλλά ακόμα περισσότερο περήφανη νιώθω που σταμάτησα την κατάχρηση φιλιών. Σταμάτησα να φιλάω. Πάμε λοιπόν και στον τρίτο κανόνα για σήμερα, ο οποίος έχει να κάνει με το τι κάνουμε το κουτί με τα γλυκά που μας φέρει ένας φίλος μας όταν έρχεται επίσκεψη στο σπίτι. Όταν έρχεται στο σπίτι μας κάποιος φίλος ή συγγενής και κατά την επίσκεψή του φέρει μαζί του ένα κουτί γλυκά, ποτέ δεν τα φυλάμε στο ψυγείο προκειμένου να τα φάμε μόνοι μας όταν φύγει. Αντίθετα, ανοίγουμε το κουτί Και τα τρώμε μπροστά του. και τον κερνάμε από αυτά μαζί με τα γλυκά που έχουμε φροντίσει να έχουμε ήδη στο σπίτι. Τώρα, για κάποιο λόγο, αυτό το κουτί με τα γλυκά μου θύμισε την παιδική μου ηλικία. Βάσει που όταν ήμασταν πιο μικρά, ερχόταν το σόι τη μάνα ή του πατέρα μα. Θα ήταν κάτι άκυρη θεία, κάτι άκυρα ξαδέρφια, τα οποία έρχονται μία φορά το χρόνο και ποτέ δεν παίρνουν κανένα τηλέφωνο και απλά σκάνε στο σπίτι σου και δεν σε ειδοποιούν. Δεν ειδοποιούν κανένα ότι θα έρθουν. Και απλά σε κάθεσαι μέσα στο δωμάτιό σου και καλά διαβάζει, είσαι απασχολημένο και απλά περιμένει να φύγουν. Έτσι ώστε όταν φύγουν, απλά να σνικάρει μέσα στην κουζίνα και να φας αυτό το κουτί με τα γλυκά. Αν π.χ. εγώ αύριο μεθαύριο κάνω οικογένεια και αυτό το κουτί με τα γλυκά που έφερε ο φίλος μου το ανοίξω και τα φάμε μαζί, δεν θα έχει τίποτα για τα παιδιά μου που περιμένουν μέσα πόση ώρα στο δωμάτιο και μετά θα πάνε στην κουζίνα, θα πει μαμά, έφυγε ο φίλος σου, έφυγε ο φίλος μου. Από ό,τι είδα έφερε και ένα κουτί γλυκά. Εκεί τι θα του πω? Θα του πω ότι δεν έχει γλυκά? Ότι τα έφαγα όλα μαζί με το φίλο μου? Δεν είναι ντροπιαστικό αυτό? Θα ντροπιαστώ εγώ στο ίδιο μου το παιδί που κάθεται μέσα στο δωμάτιό του με νύχια και με δόντια, έχει κρατήσει κάτουρα 3 ωρών προκειμένου να περιμένει πότε θα φύγει ο φίλος μου για να πάει στην κουζίνα να πάρει τα γλυκά? Αλλά εντάξει, αντικειμενικά μιλώντας πάντα, έχω κάθε δικαίωμα να κάνω κατάχρηση γλυκών. Going on. Πάμε λοιπόν στον τέταρτο κανόνα του Savoir Vivre που μας λέει το τι δεν πρέπει να κάνουμε όταν πηγαίνουμε σε σπίτι φίλου μας. Ένα ακόμη δώρο που θα πρέπει να αποφεύγουμε εάν είμαστε καλεσμένοι σε επίσημο δείπνο σε σπίτι είναι τα γλυκά. Τα γλυκά θα πρέπει να συμφωνούν με το μενού, πράγμα που σημαίνει ότι η οικοδέσποινα σίγουρα θα έχει φροντίσει για αυτό. Αν όμως οπωσδήποτε θέλουμε να προσφέρουμε γλυκά, τότε θα πρέπει να έχουμε συνεννοηθεί προηγουμένως με την οικοδέσποινα. Άρα, άμα το κουτί με τα γλυκά είναι δώρο προς αποφυγή, άμα μου φέρει φίλος μου αύριο μεθαύριο ένα κουτί γλυκά, εγώ θα πρέπει να το πάρω προσβλητικά. Γιατί ποιος είναι τέλος πάντων αυτός ο που θα μου κανονίσει εμένα το μενού? Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί είναι κακό απαραίτητα και πρέπει ντε και καλά να επικοινωνήσει με την οικοδέσποινα και να σε φάση. Σούλα, ωραία, τι έχεις φτιάξει? Αστακό με χαβιάρι. Ταιριάζει το κανταΐφι με αυτό? Δεν ταιριάζει το κανταΐφι με αυτό. Στην τελική κιόλας η κυρία Σούλα θα μας στέλνει ένα QR code που πρέπει να σκανάρουμε, που θα είναι το μενού, ξέρω εγώ, και θα πρέπει να καθίσουμε να το διαβάζουμε αναλυτικά για να ξέρουμε τι θα φέρουμε στο σπίτι της. Και το Σύνοδο έχει κάνει αρκετά τέτοια βιντεάκια που λέει για το τι δεν πρέπει να πας σε σπίτι φίλου σου και είναι αρκετά αστεία η λογική, αρκετά από αυτά. Βάσει σε ένα βιντεάκι τη λέει ότι δεν πρέπει να πάμε ανθοδέσμη, γιατί όταν πηγαίνει ανθοδέσμη, στην ουσία φέρνει σε άβολη θέση την οικοκυρά, γιατί πρέπει εκείνη τη στιγμή να ψάξει για βάζο να τα βάλει. Οκ, bro, δεν ξέρω τι λογική είναι αυτή. Φάση οικοδέσποινα δεν μπορεί να αφήσει την ανθοδέσμη σε κάποιο τραπέζι και να τα τακτοποιήσει αργότερα. Ή μετά σε ένα άλλο βιντεάκι τη, το οποίο δεν μπορώ να βρω αυτή τη στιγμή, λέει ότι δεν πηγαίνουμε μπουκάλι κρασί σε φίλο μα. Ρε φίλε, γενικά δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο αυτά τα δώρα, ενώ έχουν κάποια θετική πρόθεση και το κάνεις για να προσφέρεις κάτι στον άλλον, μπορεί να έχουν τέτοιο αρνητικό υπόβαθρο for some reason. Δεν ξέρω ποιος μπορεί να προσβληθεί με αυτό. Άμα δεν πάμε τίποτα από τα τρία, τότε τι στον το πηγαίνουμε στην τελική? Έλα, Σούλα, έλεγα με τον Κώστα να πάμε να πάρουμε μια ανθοδέσμη να φέρω. Δεν δέχεσαι ανθοδέσμη και είναι πολύ σκόπος να τη βάλεις σε ένα βάζο. Ναι, οκ, εντάξει, ναι, καταλαβαίνω. Εντάξει, λέγαμε όμως να φέρουμε κανένα μπουκαλάκι κρασί, ρε παιδί μου, έτσι να το γιορτάσουμε, μιας και που πήρε πραγωγείο. Ούτε μπουκάλι με κρασί δέχεστε. Σούλα, με κάτι τέτοια που κάνεις θέλω να σου κάνω κατάχρηση φιλιών. Πάμε στο πέμπτο tip του Savoir Vivre για σήμερα, που έχει να κάνει με τα καπέλα και τους εσωτερικούς χώρους. Ένα καπέλο τύπου τζόκεϊ, σαν αυτό εδώ, που το φοράμε έξω, ποτέ και για κανένα λόγο δεν το φοράμε όταν μπαίνουμε σε εσωτερικό χώρο. Γιατί? Τι?
Ρε φίλε, αυτό δεν μπορώ να το καταλάβω. Ούτε αυτό μπορώ να το καταλάβω. Γενικά τίποτα δεν μπορώ να καταλάβω. Ή εγώ είμαι πάρα πολύ στόκος και alternative για να καταλάβω τις έννοιες του savoir vivre, ή όντως αυτά που λέει δεν βγάζουν νόημα. Εμένα η φράση που μου αρέσει περισσότερο που λέει στο συγκεκριμένο tip είναι ποτέ και για κανένα λόγο. Είναι κιόλας ότι στο συγκεκριμένο βιντεάκι δεν εξηγεί γιατί δεν πρέπει να το κάνουμε αυτό σε καμία περίπτωση και γιατί είναι τόσο κατακριτέο. Γιατί εντάξει, μπορεί να μην το λέει ίδιο ότι είναι κατακριτέο, αλλά όταν λες ποτέ και για κανένα λόγο δεν κάνεις αυτό, πάνε επειδή είναι λίγο κατακριτέο. Ότι το να μπαίνεις σε εσωτερικό χώρο με καπέλο είναι εισάξιο με το ότι εσύ φταίς που λιώνουν οι πάγοι. Τύπου το πιο λογικό σενάριο που φαντάζομαι είναι να φέρνει γρουσουζιά και άμα π.χ. πάω εγώ με ένα καπέλο στο σπίτι της φίλης μου, να της φέρει 7 χρόνια κακής τύχης. Να είναι το σπίτι στοιχειωμένο και να κυκλοφορούν φαντάσματα και να της πάνε τα πιάτα. Ή να της φέρουν ένα κουτί γλυκά που δεν είναι σύμφωνα με το μενού. Και πάμε και στο έκτο και τελευταίο για σήμερα tip του savoir vivre, που μας λέει πως πρέπει να χαιρετάμε έναν φίλο μας στο δρόμο. Όταν κάποιος μας χαιρετάει, ποτέ δεν κάνουμε χειραψίες με γάτια. Αντίθετα, βγάζουμε τα γάτια και τον χαιρετάμε. Είναι ένδειξη σεβασμού και διάθεσης για προσωπική σύνδεση. Άλλη όρεξη δεν είχα, ρε παιδί μου, τα βλέπω γνωστό στον δρόμο. Πρώτα να βγάζω το γάντι, να το χαιρετάω και μετά να το ξαναβάζω. Τώρα, π.χ. που έχω στην αγκαλιά μου τον Γκρόγκο, πρέπει να τον γδίσω προκειμένου να έρθουμε πιο άμεσα σε επαφή, σαν μητέρα και γιος. Υποθέτω πως αυτό ισχύει μόνο για την χειραψία. Για να φοράς γάντια πάνε που κρυώνουν τα χέρια σου. Εδώ ρε μαλάκα, καλά δεν βγάζω τα γάντια μου για να πληκτρολογήσω, να γράψω ένα μήνυμα στο κινητό. Θα βγάλω το γάντι για να χαιρετήσω τον άλλον. Όχι, άντε ψω! Αυτή ήταν η καλή τρόπη συμπεριφοράς που είχα να προσφέρω στο κοινό μου. Αυτά ήταν, παιδιά, όλα τα βήματα που έπρεπε να ακολουθήσουμε προκειμένου να μάθουμε την τέχνη της ζωής και να γίνουμε καλοί άνθρωποι. Εντάξει, ωστόσο, αυτοί οι 6 τρόποι που έδειξα δεν είναι οι μόνοι τρόποι που ακολουθεί κάποιος στο savoir vivre. Savoir vivre. Savoir vivre. Ναι, κάνω γαλλικά στο Duolingo αυτές τις μέρες, δεν ξέρω αν φαίνεται. Προφανώς και δεν φαίνεται γιατί η προφορά μου είναι ακόμα άθλια. 47 μέρες Duolingo και ακόμα κάνω misgender ένα ψυγείο. Τέλος πάντων, γενικά το savoir vivre είναι μια πολύ ευρύτερη έννοια με πολλούς περισσότερους τρόπους και κανόνες, ας πούμε, που πρέπει να ακολουθήσει ένας άνθρωπος για να είναι έτσι πιο prestige και κοινωνικά ορθός, ας πούμε. Απλά εντελώς τυχαία βρήκα για ακόμη μια φορά στο Instagram αυτό το προφίλ και τα συγκεκριμένα 6 points μου έκαναν λίγο εντύπωση και είπα να τα μοιραστώ μαζί σας για να σπάσουμε λίγη πλάκα. Γενικά, τέτοιους στυλ τρόπους τους θεωρώ λίγο ασήμαντους και άχρηστους να υπάρχουν low-key. Γιατί ρε φίλε, δεν ξέρω, γενικά κοιτάω τα κίνητρα που έχει ένας άνθρωπος, τις σκέψεις που κάνει. Δηλαδή, μόνο και μόνο το γεγονός ότι ο άλλος μπήκε στη διαδικασία να με σκεφτεί και να μου πάρει κάτι. Και ας μην είναι τόσο επιτυχημένο στην τελική και ας μην είναι κάτι που μου αρέσει, εμένα μου αρκεί μόνο και μόνο το ότι με σκέφτηκε. Τέτοιους τρόπους ευγένειας, να είμαστε γενικά ευδιάθετοι και να δείχνουμε τον καλύτερό μας σε αυτό έξω, είμαι προφανώς υπέρ σε αυτό. Αλλά είναι μερικές φορές κάποιες ευγένειες και κάποιοι τρόποι εκεί έξω που είναι λίγο too much. Δηλαδή πιστεύω ότι ώρες παρασκεφτόμαστε κάτι ανούσιες λεπτομέρειες και δημιουργούμε παρεξηγήσεις από το πουθενά. Ενώ δεν θα έπρεπε. Όλα αυτά που είναι στην κατηγορία του savoir vivre είναι λίγο χαζό, ρε φίλε, δεν ξέρω. Δηλαδή η τέχνη του να ζεις βασίζεται πάνω στο πώς θα φας το μπέργκερ άμα είναι με τα χέρια με μαχαιροπύρουνο. Γενικά, σαν άνθρωπος δεν παρεξηγέμαι εύκολα και προσπαθώ όσο το δυνατόν γίνεται περισσότερο να είμαι κατανοητική και ως προς τις φιλίες μου και ως προς τους συγγενείς μου. Οπουδήποτε και αν είναι αυτό. Και που λέτε, παιδάκια, αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που φτάσατε μέχρι αυτό το σημείο. Άμα σας άρεσε το συγκεκριμένο βίντεο, μπορείτε να κάνετε ένα like, να γράψετε και τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια για το savoir vivre και μείνετε συντονισμένοι για το επόμενο βίντεο σχολιασμού, το οποίο σας διαβεβαιώ ότι είναι κάτι πολύ πιο σοβαρό από αυτό που είδατε σήμερα. Στο επόμενο βίντεο σχολιασμού δεν θα είμαι κατιστή, θα είμαι όρθια και θα δώσω λίγο παραπάνω πόνο από ό,τι στα δύο τα προηγούμενα.